Γκόγκες, χειροποίητα ζυμαρικά από τα νιάτα. Υλικά για 2 μεγάλες μερίδες ή 4 μικρότερες. 500 γραμμάρια κίτρινο σκληρό αλεύρι. Σε μία λεκάνη ρίχνουμε το αλεύρι και το αλάτι. Ανακατεύουμε και αρχίζουμε να προσθέτουμε νερό και να ζυμώνουμε. Θα χρειαστεί περίπου 1 ποτήρι νερό, δηλαδή περίπου 250 ml, μέχρι να σχηματιστεί μια σχετικά σφιχτή και συνεκτική ζύμη. Αφού ζυμώσουμε το ζυμάρι, το κάνουμε μία μπαλίτσα, ραντίζουμε με ελάχιστο ελαιόλαδο τον πάτο της λεκάνης και το αφήνουμε να ξεκουραστεί σκεπασμένο με μεμβράνη για μισή ώρα περίπου. Δίνουμε στο ζυμάρι κυλινδρικό σχήμα. Κόβουμε σε μικρότερα κομμάτια. Πλάθουμε το κάθε μικρό κομμάτι σε ένα χοντρό κορδόνι, λίγο παχύτερο από το δάχτυλο του χεριού μας. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Για να φτιάξουμε τις γκόγκες, για να τους δώσουμε δηλαδή το σχήμα που θυμίζει κοχύλι, χρειαζόμαστε ένα κομμάτι ξύλου κουζίνας που να έχει τραχιά επιφάνεια. Μία πλευρά δηλαδή να είναι σαν έντονα γδαρμένη. Αυτό συνήθως γίνεται σε έναν μαραγκό, που θα σας κόψει ένα κομμάτι ξύλο κατάλληλο για την κουζίνα και θα του κάνει λεπτά αυλάκια. Στη συνέχεια, κόβουμε τα κορδόνια με μαχαίρι σε κομμάτια περίπου 2 εκατοστών και τα πασπαλίζουμε με λίγο αλεύρι. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Στη συνέχεια, χρησιμοποιώντας τα 3 δάχτυλα ενωμένα, δηλαδή τον δείκτη, τον μεσαίο και τον παράμεσο, πατάμε κάθε κομμάτι ζυμαριού και ασκώντας σταθερή πίεση, τραβάμε με φορά προς το σώμα μας, μέχρι να έχουμε ένα ζυμαρικό που να θυμίζει κοχυλάκι. Στα νιάτα, η διαδικασία αυτή λέγεται κούφωμα, δηλαδή το ρήμα που χρησιμοποιείται είναι κουφώνω τις γκόγκες. Δίνω δηλαδή ένα μικρό κύλο σχήμα στο ζυμάρι. Βάζουμε στη φωτιά μια μεγάλη κατσαρόλα με νερό. Προσθέτουμε χοντρό αλάτι. Απλώνουμε τις γκόγκες που φτιάχνουμε σε μια λαμαρίνα φούρνου ή σε ένα μεγάλο δίσκο που έχουμε πρώτα πασπαλίσει με λίγο αλεύρι, ώστε να μην κολλήσουν μεταξύ τους. Χρειάζεται αρκετή προσοχή, γιατί εύκολα χαλάει το σχήμα τους. Και όταν το νερό αρχίσει να κοχλάζει, ρίχνουμε μέσα τις γκόγκες. Τις βράζουμε για 18 με 20 λεπτά. Ο χρόνος βρασμού ποικίλει ανάλογα με το πώς έχουμε κουφώσει τις γκόγκες και τι αλεύρι έχουμε χρησιμοποιήσει. Βγάζουμε τις γκόγκες από την κατσαρόλα με μια τρυπητή μεγάλη κουτάλα. Παίρνουμε λίγες κάθε φορά και τις τραγγίζουμε καλά. Σε μεγάλο πιάτο ρίχνουμε τριμμένη ξερή μυζήθρα ή μείγμα από κεφαλοτήρι και μυζήθρα. Προσθέτουμε επιπλέον τυρί στις γκόγκες. Σε ένα μικρό αντικολλητικό κατσαρολάκι ή τηγάνι, βάζουμε μια μεγάλη κουταλιά βούτυρο αγελαδινό ή αιγοπρόβιο. Προσθέτουμε και 3-4 κουταλιές της σούπας λάδι. Όταν αυτό ζεσταθεί καλά, ρίχνουμε 2-3 κουταλιές της σούπας ξερή μυζήθρα.
Ανακατεύουμε με ξύλινη κουτάλα μέχρι το τυρί να αρχίσει να χρυσίζει. Προσέχουμε όμως να μην καεί. Ρίχνουμε τη σάλτσα πάνω στις ζεστές γκόγγες. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.